Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα δούμε ποδοσφαιρικές φανέλες. Ανέβηκε καινούριο βίντεο με το αυτό που είπα στον Baldock. Τέλος πάντων δεν μου αρέσει να λέω τέτοια πράγματα δημόσια στο YouTube, γιατί υπάρχουν και 5χρονα. Εδώ πέρα, καλά μην ρωτήσετε γιατί τα έχω κατεβάσει όλα αυτά. Καταλαβαίνετε. Μία τάση γενικά ότι μου αρέσει να το κατεβάζω. Οπότε θα κάνουμε rate ποδοσφαιρικές φανέλες, ξεκινώντας από μια φανέλα του ΠΑΟΚ, η οποία είναι νομίζω τη σεζόν 2016-17, αν δεν κάνω λάθος. Ωραία φανελίτσα, 6 στα 10 θα πάρει η βαθμολογία. Γενικά θα είμαι λίγο αυστηρός στις βαθμολογίες, αυτή τώρα μ' άρεσε αρκετά μπορώ να πω. Έχουμε τώρα αυτήν εδώ πέρα του Παναθηναϊκού, η οποία νομίζω είναι πιο original. Άμα δεν έχεις αυτή τη φανέλα, νομίζω την έχουμε όλη αυτή τη φανέλα. Αρκετά ωραία φανέλα, θα πάει ένα 5 στα 10. Βλέπετε είμαι πολύ αυστηρός. Είχαμε αυτή του ΠΑΟΚ, το οποίο δεν με τρελαίνει καθόλου. Θα πάει ένα 1,5 καλά εντάξει, 2 στα 10. Πολύ χάλια. Δεν θα τη φορούσα με τίποτα και ας ήμουν ΠΑΟΚ. Τον Παναθηναϊκός είμαι. Λοιπόν, επόμενο, αυτή είναι του Ολυμπιακού, πολύ original. Καλή φανελίτσα, θα τη βάλω νομίζω πολύ ψηλή βαθμολογία, που είναι και ψηλότερο τώρα, ένα 8 στα 10. Θα νικήσουμε αυτή του Πας Γιάννενα, νομίζω είναι σεζόν 22-23. Κοίταξε, δεν με τρελαίνει, οπότε θα πάει να πάει 5 ή 6 στα 10, ένα 5,5 στα 10 τίμιο. Ένα πολύ τίμιο 5,5 στα 10. Συνεχίζουμε αυτή τη σλάισας, το οποίο παιδιά σαν τον έχει μ' αρέσει, οπότε θα πάει ένα 7,3 στα 10. Καλή φανέλα. Και αυτή του Ιωνικού, η οποία είναι ίδια με του Πας Γιάννενα, γι' αυτό το λόγο θα πάει ένα κουλούρι, 1 στα 10. Γιατί είναι αντιγραφή με τη φανέλα του Πας Γιάννενα. Βλέπετε είναι ακριβώς οι ίδιες. Σύμφωνα με αυτήν εδώ πέρα του Πανετολικού, η οποία μου αρέσει πολύ. Αλλά δεν ξέρω, κάτι μου χαλάει, με χαλάει τώρα με αυτά τα σχέδια που έχει απάνω. Οπότε θα πάρει και αυτή ένα 5,9 στα 10. Με τη φανέλα του Πανσεραϊκού, η οποία είναι αρκετά τιμή φανέλα, 6 στα 10. Τώρα μην με κράξετε από κάτω γιατί βάζω τόσο χαμηλές βαθμολογίες. Είπαμε πρώτο βίντεο με rate, θα είμαι αυστηρός. Συνεχίζουμε τώρα με την φανέλα της Κυφσιάς, η οποία να ξέρετε έχει μια ιδιαίτερη ιστορία. Γι' αυτό το λόγο θα πάρει ένα 8 τίμιο, 8 στα 10. Όχι για την ωραία, για την ιστορία της. Μου κρύβει από πίσω αυτή η φανέλα. Μετά συνεχίζουμε με τη φανέλα του χάλια είναι. Ένα πολύ τίμιο 4 στα 10. Που νομίζω πολύ λέω. Πάμε σε αυτήν του High, η οποία πραγματικά δεν μπορώ να τη χαρακτηρίσω. Παίρνει ένα 1 στα 10. Πραγματικά χάλια. Δεν θα τη φορούσα για κανένα λόγο. Μετά συνεχίζουμε με αυτή του Παναθηναϊκού 22-23. Κοιτάξτε, έχω και αυτή τη φανέλα, έχω και εγώ αυτή τη φανέλα. Ωραία φανελίτσα, αλλά όχι και τόσο καλή όσο άλλες φανέλες του Παναθηναϊκού. Οπότε θα πάει ένα τίμιο 8 στα 10. Έχουμε αυτή τη SAIC 21-22, που θα βάλω και σε αυτήν 8 στα 10 γιατί μου αρέσει αρκετά. Θα τη φόραγα δηλαδή. Συνεχίζουμε με τη φανέλα της SAIC 22-23. Έχω άλλο 8 στα 10, ακριβώς περίπου ίδια με την προηγούμενη είναι.
Οπότε γι' αυτό το λόγο θα πάρει αυτή τη βαθμολογία. 8 στα 10, πιστεύω τίμιο. Μπορεί να άβασα και λίγο λιγότερο, αλλά είναι ακριβώς ίδια με την άλλη, ναι. Αυτή είναι εδώ πέρα 23-24. Και αυτή εδώ πέρα θα πάει ένα 7,6 στα 10. Και κοιτάξτε, τίμια φανελίτσα, όχι. Θα τη φορούσα, βασικά θα τη φορούσα. Όλο όχι τόσο καλή. Μετά συνεχίζουμε με αυτή είναι εδώ πέρα του Ατρομήτου. Ιστορική φανέλα θα πάρει ένα... Είναι ιστορική φανέλα κανονικά, αλλά εγώ θα της βάλω ένα 6 στα 10 επειδή δεν με τρελαίνει. Είναι τότε ο Ατρόμητος, νομίζω είχε ανεβεί από την Β' Εθνική στην Α και τα είχε πάει και πάρα πολύ καλά τότε. Οπότε γι' αυτό το λόγο θα πάρει τη βαθμολογία του. Και με αυτήν τη φανέλα της ΑΕΚ, η οποία λογικά θα πάρει την υψηλότερη βαθμολογία του επεισοδίου. Θα πάρει ένα 8,75 στα 10 που μου άρεσε. Είμαι κράτηξτε στα σχόλια. Η φανέλα πάω Conference League θα πάρει και αυτή ένα τίμιο 7,5 στα 10. Ωραία φανέλα και με το Conference League κιόλας. Νομίζω αυτά, δεν έχουμε πολλά ακόμα να δείξουμε σε αυτό το επεισόδιο. Θα δούμε και αυτή τη φανέλα της ΑΕΚ, η οποία θα πάρει ένα κουλούρι, ένα στα 10, πολύ χάλια. Μου πεις να την έβαλες καλή, ναι, αλλά αυτή είναι χάλια. Μετά έχουμε δύο φανέλες Λαμίας, αυτή θα πάει 6 στα 10 και αυτή θα πάει 8, βασικά 9 στα 10. Η καλύτερη φανέλα ως τώρα, 9 στα 10. Γιατί μου θυμίζει πολύ ωραίες εμφανίσεις. Μετά έχουμε αυτήν εδώ πέρα, η οποία θα πάει ένα 7 στα 10, 6 στα 10, 6,5 στα 10. Τιμιότατη. Και πρώτη τελευταία φανέλα του επεισοδίου είναι αυτή του Πανσεραϊκού. Νομίζω προπονητική είναι. Όχι, είναι από τη σεζόν 2021. Κοιτάξτε, για την ιστορία της. Γιατί είναι η πρώτη φανέλα του Πανσεραϊκού μετά από τη Γάμα Εθνική. Οπότε θα πάει ένα 4 στα 10. Και τελευταία φανέλα του επεισοδίου. Δεν γίνει να κλείναμε με κάποια άλλη χωρίς του Παναθηναϊκού. Εδώ πέρα αυτή εδώ πέρα 23-24. Δεν με τρελαίνει. Θα πάει ένα 6 στα 10. Και έτσι κλείνουμε το επεισόδιο. Αν σας άρεσε πατήστε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye! Επίσης κάντε subscribe. Κάθομαι εγώ το χρόνο μου για να σας κάνω βίντεο. Πατήστε subscribe. Για να πάμε στους μας μέχρι το καλοκαίρι του 2025. Καλά, μέχρι το τέλος του χρόνου είναι 400 subscribers. Οπότε και μέχρι το τέλος της χρονιάς τον Ιούνιο είναι οι 600 subscribers. Οπότε like, subscribe και τσεκάρετε το επόμενο βίντεο. Bye!